Γεια σας, είμαι η Λένα Σεπτέμβρη, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πολλοί με ρωτάνε τι κάνω τα χαρτιά καλλιγραφίας από τις δοκιμές, από την πρακτική που κάνω, τι τα κάνω, τα πετάω, πώς τα χρησιμοποιώ. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω κάποιους τρόπους που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα χαρτιά από τις δοκιμές σας και να τα ανακυκλώσετε με κάποιες πολύ ωραίες ιδέες. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Υπάρχουν στάνταρ 2 βίντεο την εβδομάδα και κάποια άλλα έξτρα όποτε μπορέσω, έτσι πιο καλλιτεχνικά. Λοιπόν, με ρωτάνε πάρα πολύ τα χαρτιά της καλλιγραφίας, όλα αυτά τις πρακτικές που κάνουμε, τι μπορούμε να τα κάνουμε. Η αλήθεια είναι ότι εγώ είμαι ένα άτομο που δεν θέλω να πετάω τίποτα. Δεν μου αρέσει να πετάω, τα αγαπάω όλα, είτε είναι παλιές μύτες από πένες, είτε είναι παλιές λαβές, είτε είναι τετράδια, είτε είναι χαρτιά, είτε οτιδήποτε. Είμαι ένα άτομο που τα θέλω όλα να τα στιβάζω σε μία μεριά. Δεν θέλω να φεύγει τίποτα από μένα από αυτά που χρησιμοποιώ. Εντάξει, κάποια στιγμή βέβαια το πρόβλημα μεγεθύνεται πάρα πολύ και πρέπει κάτι να τα κάνω όλα αυτά, ειδικά με τα χαρτιά που χρησιμοποιούμε πολλά. Και σκέφτηκα λοιπόν ορισμένες ιδέες, τι μπορώ να τα κάνω όλα αυτά και να αδειάσω λίγο και το χώρο μου και ίσως να πάρει και χαρά κάποιος άλλος που θα τα δει. Και σήμερα θα σας πω έτσι μερικές ιδέες, τι μπορείτε να τα κάνετε και εσείς. Στην καλλιγραφία λοιπόν χρησιμοποιούμε πάρα πολλά χαρτιά. Είτε για να κάνουμε απλή πρακτική στις γραμματοσυρές, είτε αν κάνουμε κάποια έργα που δεν μας πετυχαίνουν αυτά τα έργα, οπότε αναγκαστικά παίρνουμε κάποια άλλα χαρτιά και τα κάνουμε από την αρχή. Αυτό είναι ένα βάσανο, η αλήθεια είναι αυτή, κάποια στιγμή θα το δούμε και αυτό στο μέλλον. Τα λυπάσαι πάρα πολύ τον κόπο σου, οπότε ειδικά όταν έχεις φτάσει προς το τέλος ξαφνικά να έχεις τελειώσει ένα έργο και να μην μπορείς να κάνεις τίποτα. Αλλά και αυτό είναι μέσα στη δουλειά μας. Οπότε έχετε λοιπόν πάρα πολλά χαρτιά με τον ένα με τον άλλο τρόπο στην άκρη και κάπως πρέπει να τα ανακυκλώσουμε, να τα χρησιμοποιήσουμε, να τα κάνουμε. Γιατί είπαμε να τα πετάμε είναι λιγάκι βαρύ, τουλάχιστον για μένα. Άλλοι μπορεί να μην τους νοιάζει. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα ορισμένα χαρτιά που έχω εδώ. Βέβαια είναι πάρα πολλά, απλά τώρα είναι ορισμένα δείγματα που έχω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, αυτό ας πούμε είναι κάποιο χαρτί που έχω κάνει κάποιες δοκιμές, το κόβω από εδώ, το κόβω από εκεί. Κάποιο άλλο χαρτί είναι και αυτό εδώ, που κάνεις δοκιμές σε σχέδια. Επίσης χαρτί που έκανα δοκιμές σε χρυσώματα. Ένα άλλο χαρτί που είχα κάνει δοκιμές με το πινέλο. Αυτό δεν είναι καλή τη μεριά, αυτή δεν είναι καλή τη μεριά και αυτή και είναι και η ίσια η μεριά. Αυτό είναι ριζόχαρτο, το οποίο έχω κάνει και χρήσωμα και έχω και γράψει επίσης. Τεστ. Άλλο χαρτί επίσης τεστ με πινέλο. Εδώ έχω χρησιμοποιήσει πολύ τη ζωγραφική. Κάποιο άλλο επίσης χαρτί. Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια χαρτιά που γίνονται δοκιμές. Άλλα χαρτιά είναι μόνο που γράφω, τις γραμματοσυρές. Αυτά σας έδειξα έτσι τώρα τα πιο όμορφα ας πούμε. Λοιπόν, νούμερο 1 που πολλές φορές κάνω. Αν είναι το χαρτί σκληρό, σαν αυτό εδώ, για παράδειγμα, σαν αυτό εδώ, αυτά είναι λίγο πιο σκληρά χαρτιά, πιο βαρύ χαρτί. Αυτό είναι πολύ λεπτό. Και αυτό επίσης είναι ένα βαρύ χαρτί, από πίσω όχι από πίσω δεν έχω κάτι. Βαρύ χαρτί και αυτό. Όταν λοιπόν έχω αρκετά τέτοια χαρτιά και κάνω δοκιμές, τότε αυτά τα χαρτιά τα χρησιμοποιώ πάρα πολύ να κάνω σελιδοδείκτες. Εδώ ας πούμε σας έχω 2 σελιδοδείκτες. Αυτός ο σελιδοδείκτης είναι απλός. Σελιδοδείκτης που τον εμπλουτίζω μετά. Αν έχω για παράδειγμα αυτό το χαρτί, μπορώ να τον εμπλουτίσω και με περισσότερα γράμματα από πάνω. Σαν αυτό εδώ, είχα κάνει δοκιμές στον μπρας, αλλά επίσης έγραψα. Αυτό λοιπόν το σελιδοδείκτη μπορώ να πάω σε ένα τυπογραφείο ή να πάω σε ένα βιβλιοπωλείο, τον κόβω σε όσο μέγεθος θέλω
και τον κάνω πλαστικοποίηση. Έτσι. Και έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο να χαρίσετε και να έχετε και για τα βιβλία σας σελιδοδείκτες. Με αυτά τα χαρτιά. Αλλά θα προτιμήσετε να είναι χαρτί λίγο σκληρό, μην είναι δηλαδή πολύ μαλακό. Αυτός τώρα ο σελιδοδείκτης είναι μεγάλος, θα μπορούσα να τον κόψω στη μέση, να κάνω 2 σελιδοδείκτες, έτσι. Και τους πηγαίνω για πλαστικοποίηση. Συνήθως τους μαζεύω όταν είναι αρκετοί, καμιά 10-15 σελιδοδείκτες, τους πηγαίνω για πλαστικοποίηση και τους κάνω δωράκι μετά. Βλέπετε το πλαστικό, το κρατάει και είναι σκληρός και δεν χαλάει επίσης. Αν πέσει νερό πάνω, αν πέσει οτιδήποτε δεν χαλάει. Έτσι. Μία ιδέα λοιπόν είναι αυτή, να τους κάνετε σελιδοδείκτες. Μία άλλη ιδέα, για να πάρω ένα χαρτί, να πάρω ένα μαλακό χαρτί, όταν θέλω να τυλίξω ένα δώρο, για να δω τώρα πώς θα το τυλίξω, το δώρο αυτό, ας πούμε ότι έχω αυτό το βιβλίο που συνήθως στέλνω, θα δείτε κάποιοι που τους έχω στείλει το βιβλίο μου, θα δείτε κάποια τέτοια χαρτιά, είναι τα χαρτιά των δοκιμών που κάνω, που δεν μου πάει η καρδιά να τα πετάξω. Από εδώ πίσω είχα κάνει κάποιες άλλες δοκιμές, πάλι με πινέλο, με πιο λεπτή μύτη, έτσι. Λοιπόν, και βάζω το χαρτί, το αντικείμενο που θέλω να τυλίξω μέσα. Για να το δείτε πώς είναι. Κάνω ένα πάρα πολύ ωραίο περιτύλιγμα. Και από την άλλη μεριά επίσης. Και το κλείνω. Με το ζελοτέιπ. Και έκανα ένα πάρα πολύ ωραίο δωράκι. Βάζω πάντα και μία κορδέλα, ένα σκηνάκι, μία κορδέλα. Και αν υπάρχει κάποιο κενό και δεν είναι γραμμένο ολόκληρο, μπορείτε να γράψετε μία αφιέρωση ή αλλιώς από το κορδονάκι μπορείτε να κρεμάσετε ένα καρτελάκι και να γράψετε μία αφιέρωση. Κοιτάξτε πόσο ωραίο γίνεται σαν δωράκι. Έτσι. Πάει και αυτή η ιδέα, δεύτερη ιδέα αυτή. Μία άλλη ιδέα, αυτό εδώ, που είναι λίγο πιο σκληρό χαρτί. Μπορώ αν θέλω να το κάνω ένα σακουλάκι, το κλείσω για λίγο, έτσι λίγο στη μέση. Που είναι και αυτό σαν περιτύλιγμα δώρου. Πάρω για λίγο την κόλλα. Μπορείτε να βάλετε και κόλλα stick. Αυτό το είχα δείξει και σε ένα προηγούμενο βίντεο που είχα στείλει δώρο σε κάποια κορίτσια για κάποιες πένες που είχαν κερδίσει. Το κλείνετε. Βάζετε κόλλα και στην κάτω μεριά. Περιμένετε να κολλήσει για να μην σας ανοίξει. Και εδώ τώρα, επειδή είναι λίγο σκληρό το χαρτί, το κάνω μία φορά, το γυρίζω. Από κάτω το γυρίζω μία φορά. Μπορείτε όμως και 2 φορές να το γυρίσετε. Ας το γυρίσω 2, δεν πειράζει. Βάζω κόλλα και εδώ. Βάζω κόλλα και εδώ. Έχει γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο σακουλάκι. Βλέπετε. Χρειάζεται λίγο πιο πολύ. Τι να βάλω μέσα, μπορώ να βάλω μέσα για παράδειγμα, ας βάλω αυτό. Εδώ. Βλέπετε, μπαίνει μέσα το. Και από την πάνω μεριά το κλείνω. Μπορώ να κάνω, εδώ τώρα το κρατάω λιγάκι για να μην ανοίξει. Είναι λίγο σκληρό το χαρτί, γι' αυτό χρειάζεται λίγο περισσότερη κόλλα, αλλά θα το φτιάξετε εσείς. Κάνω μία τρυπούλα, κρεμάω πάλι ένα κορδονάκι,
και έχει γίνει πάλι ένα πάρα πολύ ωραίο πακετάκι για δώρο. Και μπορείτε εδώ, επειδή έχει background γράμματα, έτσι μια πιο αφηρημένη τέχνη καλλιγραφίας, μπορείτε να γράψετε εδώ την αφιέρωσή σας και να το στείλετε σαν δώρο. Και πάει και αυτό. Και άλλη λύση που μπορείτε να κάνετε, ας πάρουμε αυτό το χαρτί, να φτιάξετε ένα φάκελο. Αν θέλετε να στείλετε ένα γράμμα, θα προτιμήσω αυτή τη μεριά να είναι από την εξωτερική πλευρά, οπότε μπορώ να φτιάξω ένα φάκελο πολύ απλά. Τον κλείνω. Τώρα θα το κλείσουμε το φακέλο. Θα τον κλείσω και από εδώ. Εσείς θα τραβήξετε βέβαια τις γραμμές όπως τις θέλετε. Πιο στενό, πιο λεπτό, πιο φαρδί το φάκελο, εσείς θα το δείτε. Κάνω εγώ αυτές τις γραμμές, έχω το ψαλίδι εδώ. Και πάμε εδώ. Κάποια στιγμή θα μάθουμε και πώς να φτιάχνουμε και φάκελα πιο πολλά. Λοιπόν, θα βάλω κόλλα εδώ. Τον κλείνω. Αυτά που περισσεύουν τα κόβω. Τα φάκελα γίνεται και με χοντρά χαρτιά και με λεπτά χαρτιά, ό,τι έχετε, ό,τι σας εξυπηρετεί. Και εδώ αν θέλω μπορώ να του κάνω και να γίνει πιο όμορφο κουτούλα. Λοιπόν, και έχω ένα πάρα πολύ ωραίο φάκελο, καλλιγραφικό. Τώρα εδώ πώς θα γράψετε, θα βάλετε ένα λευκό χαρτάκι, θα μπορείτε να κολλήσετε σε αυτό το σημείο. Βέβαια εξαρτάται πού θα σας πέσει κάποιο κενό, έτσι, γιατί μπορεί σε αυτό το σημείο να έχετε κενό και να μπορείτε να γράψετε άνετα. Διαφορετικά θα κολλήσετε ένα λευκό χαρτάκι εδώ που θα γράψετε τη διεύθυνση του παραλήπτη. Το φάκελο είναι έτοιμο, θα βάλετε από πίσω αυτό που την επιστολή, ό,τι θέλετε να βάλετε, θα το κλείσετε με λίγο κόλλα και είναι ένας πάρα πολύ όμορφος φάκελος για να στείλετε τα γράμματά σας, πολύ καλλιτεχνικός, και οι συσκευασίες των δώρων είναι πολύ καλλιτεχνικές και αυτές θα τις εκτιμήσουν, και γενικά κάποιος θα πάρει ένα έργο καλλιγραφίας δικό σας που θα είναι πάρα πολύ διαφορετικό. Και θα σας έλεγα να το κάνετε αυτό, δηλαδή μην τα πετάτε τα χαρτιά που κάνετε δοκιμές, είναι ωραία να τα ξαναχρησιμοποιείτε. Και αν τα στέλνετε σε φίλους σας θα μπορείτε να τους πείτε ότι αυτό είναι από τις δοκιμές που έχω κάνει από την καλλιγραφία μου και έχουν μια αξία για σας, γιατί έχετε αφιερωθεί πάνω σε αυτό το πράγμα. Οπότε πιστεύω θα το εκτιμήσουν πάρα πολύ και οι ίδιοι. Λοιπόν, να σας υπενθυμίσω και πάλι να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για τα βίντεο που είναι 2 φορές την εβδομάδα. Δίπλα στο subscribe υπάρχει το καμπανάκι, αν το πατήσετε το YouTube σας ενημερώνει για τα καινούργια βίντεο. Ξέρετε ότι κάθε εβδομάδα έχουμε διάφορα βίντεο περί καλλιγραφίας, βελτίωσης γραφής των παιδιών, fountain pens, κάποια αντικείμενα που βρίσκω γραφής και μου αρέσει να σας τα παρουσιάζω, κάποιες τέτοιες ιδέες όπως έδειξα σήμερα και πολλά άλλα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!